Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε τα καλύτερα classes στο 99 Nights in the Forest που θα πρέπει σίγουρα να δοκιμάσετε και να αγοράσετε. Λοιπόν, το πρώτο class είναι ο Alien. Τον θεωρώ πολύ καλό γιατί έχει ένα ray gun και μπορεί να βρίσκει τα παιδιά πάρα πολύ πιο γρήγορα. Το δεύτερο κλάσι είναι ο Scavenger, ο οποίος έχει περισσότερο χώρο στο σακίδιο και ανοίγει πιο γρήγορα τα σακίδια. Πόσο Robux? 250, ok. Το επόμενο είναι ο Base Defender, γιατί έχει κάποια αγκάθια που τα τοποθετεί και όταν δεχτούν επιθέσεις οι άλλοι, οι παίχτες, περνάνε 2 φορές πάνω από τα αγκάθια και πεθαίνουν. Το επόμενο είναι, νομίζω, ο Ranger. Αρχίζει με ένα revolver, ένα flashlight και revolver ammo. Και revolver, άμα δεν το έχω πει. Γιατί έχει 18 revolver ammo, 10% τύχη να σκοτώσει και να το πετύχουν άμμο, revolver, και να αρχίσει με 30 revolver άμμο, άμα το πάρετε level 3, το μα ξέρατε. Το επόμενο είναι ο Besker. Ο Besker έχει ένα medkit και μετά το θάνατο, όταν το έχει το medkit, θα κάνει αυτόματα revive, αλλά θα έχει low HP. Το επόμενο είναι ο Pyromaniac, κάπως έτσι λέγεται. Θέλει 600 διαμάτια και όταν σκοτώνει, τα φαγητά του είναι μαγειρευμένα και άμα πεθάνεις της πείνας μπορείς τότε να τα φας. Ή μπορεί και να μπορείς να ανάψεις τη φωτιά. Άμα γίνεται, τότε θα είναι το σπασμένο. Το σπασμένο κλάσι. Το επόμενο είναι το Cook, γιατί στο Cook μπορεί το Crockpot να μαγειρεύει 20 φορές πιο γρήγορα και μπορεί... Δεν κατάλαβα τι λέει το πρώτο. Δεν ξέρω και τόσο καλά αγγλικά, συγγνώμη. Το επόμενο είναι ο Detector, που μπορεί να μετακινεί πράγματα. Δηλαδή άμα βάλει κάποιος κάπου κάτι λάθος, θα βοηθήσει το Hammer. Οπότε άμα θέλετε αγοράστε το. Κάνει καλό. Και άμα θέλετε για να μην βαριέστε στο παιχνίδι, μετακινήστε και καμιά μπασκέτα και καμία μπάλα. Ή μπορεί να είναι στο level 2 αυτό. Το επόμενο είναι ο Medic. Ο Medic έχει 2 bandage και μπορεί να κάνει 5 φορές revives, πιο γρήγορα revives και άλλα πράγματα. Το επόμενο είναι
ο farmer, γιατί ο farmer στη φάρμα μπορεί να ρίξει νερό και να γίνει πολύ πιο γρήγορα. Πολύ πιο γρήγορα τα φυτά στη φάρμα. Ακόμα μπορεί και να βγουν πολύ σπάνια φυτά. Το επόμενο είναι ο assassin. Γιατί ο assassin έχει ένα κατάνα και 120 throwing knives. Είναι πολύ σπασμένος χαρακτήρας. Το επόμενο είναι ο Kyborg. Γιατί έχει ο Kyborg με το Alien Armor του και το Laser Cannon γίνεται ακόμα πιο σπασμένος από τον εξωγήινο, από το Alien. Το επόμενο είναι ο Blacksmith. Ο Blacksmith μπορεί να σας αλλάξει τη ζωή στο παιχνίδι. Γιατί, για παράδειγμα, μπορείτε να φέρετε ένα δεντρόσπιτο στο campfire για λόγους ασφαλείας. Δηλαδή, εάν το campfire σβήσει και δεν έχετε γύρω σας πολύ κοντά ξύλα, μπορείτε να προστατευτείτε εκεί μέσα. Τώρα για άλλα δεν νομίζω να είναι και τόσο καλά τα άλλα classes, οπότε βασικά αυτά ήταν μόνο τα classes. Και άμα νομίζετε ότι υπάρχουν κι άλλα, γράφτε μου στα σχόλια του βίντεο. Αντίο.